Ο Ινζάκη τρέχει, είναι πιο γρήγορα, σε πιο καλή θέση. Θα προλάβει ο Ελευθερόπουλος. Βλέπετε τον κορυφαίο Ευρωπαίο ποδοσφαιριστή για τη χρονιά που μας πέρασε, τον Ζιντάν. Ποιος κάνει το σουτ, πέφτει ο Ελευθερόπουλος για τον Φονσέκα που έχει χώρο δεξιά. Κάνει την τρίπλα, καλή τρίπλα, δοκιμάζει το σουτ. Τελικά όχι. Σώθηκε ο Ολυμπιακός. Εντάξει, τον Φονσέκα. Κάνει το σουτ, προλαβαίνει ο Ελευθερόπουλος. Έρχεται ο Ινζάκη σε άδειο τέρμα. Ο Ανατολάκης πριν περάσει γραμμή πέφτει πάνω στην μπάλα μαζί με τον Αμανατίδη και γλιτώνουν τον Ολυμπιακό από ένα υπερβέβαιο γκολ. Για τον Ντάβιτς έχει χώρο για τη σέντρα. Το γυριστό γκολ. Καταπληκτικό γκολ από τον Πίπο Ινζάκη. Ό,τι δεν κατάφερε προηγουμένως το κάνει τώρα. Ό,τι δεν κατάφερε στο τέταρτο Ινζάκη το κάνει με αυτό το φοβερό αριστερό γυριστό σουτ. Μπάλα βρίσκει το τείχος και σηκώνεται ψηλά για να απομακρύνει. Όπου ένα φοβερό σουτ, αλλά out από τον Έντγκαρ Ντάβιτς. Προλαβαίνουν όμως και οι Γιουβεντίνοι και κόβουν ο Πουρσανίδης για τον Καραπιάλη. Ωραία η στιγμή. Για να δούμε στην περιοχή. Ο Τζόρτζεβιτς κάνει το σουτ out. Ο Φονσέκα τελικά πολύ δυνατά. Ο Ελευθερόπουλος με γροθιές απομακρύνει. Εκεί που πάει μπάλα ο Ζιντάν θα κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά και πάλι ο Ελευθερόπουλος. Νέο σουτ ο Ελευθερόπουλος σώζει από το βολέ του Ινζάκη. Ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος στη φάση του αγώνα. Αν όχι της χρονιάς για το Champions League. Έρχεται γρήγορα να βοηθήσει από πίσω και να κάνει την παλιά για τον Ζιντάν. Κοντρόλ με τον Αμανατίδη να τον μαρκάρει. Φοβερή κίνηση για τον Κόντε. Το σούτ του Κόντε 2-0. 2-0. Μπορεί να το έβαλε ο Κόντε, αλλά όλη η ενέργεια ήταν από αυτό το μεγάλο παίκτη που λέγεται Ζινεντίν Ζιντάν. 2-0 για την Γιουβέντους το 78 λεπτό. Με βαθιά παλιά. Κεφαλιά, για να δούμε ο Αλεξανδρής. Όχι. Πέναλτι. Πέναλτι στο τελευταίο δευτερόλεπτο των καθυστερήσεων. Νινιάδης και Περούτσι. Σουτάρει 2-1. Και ο Ολυμπιακός ελπίζει να παίξει γερά πλέον στη ρεβάνς μετά από 15 μέρες σε ένα Ολυμπιακό στάδιο της Αθήνας που σίγουρα θα φλέγεται.